Γκίζης, Παντσιούκας. Παντσιούκας πέρασε, έβγαλε την μπάλα. Το σούτ του Λαζάρου, μεγάλη επέμβαση του Τσόγλου στο 17. Μπάλα. Πολύ καλή ευκαιρία λοιπόν για την ομάδα του Πανσουλιακού. Εκτελεστής ο Λαζάρο Γιάννης. Το σούτ, γκολ, 1-0, είναι από τον Πλάκο, ακριβώς το 19ο λεπτό της αναμέτρησης. Καθώς πέρασε μπάλα, δράνησαν οι παίχτες της Αμφίπολης και έτσι ο Πλάκος βρέθηκε στην καρδιά της άμυνας και έγραψε το πρώτο τέρμα για την ομάδα του Πανσουλιακού. Ολιγορία των αμυντικών της Αμφίπολης, εποφελεί του αρχηγός για την Αμφίπολη. Ο Παυμακάμις πρώτου Κοτσαντζή παραχώρησε ακόμα ένα πλάγιο. Ελέγχθη και πέρασε η μπάλα. 1-1. Κόντρα σε μια βγάλια των αμυνόμενων. Παντσιούκας τώρα. Βγάλει ρε Πάπη, βγάλει τη μία! Από τα δεξιά εκεί. Ευκαιρία για τον Πανσουλιακό εδώ, με τη στημένη μπάλα σε μισή ώρα παιχνιδιού. Ο κερδισμένος του φάουλ είναι και ο εκτελεστής. Παντσιούκας εκτελεί λοιπόν στην καρδιά της άμυνας, πέρασε πάνω τον Ζόβι, υπόδειξη για πέναλτι και κάρτα στον Καρύπογλου. Κίτρινη κάρτα λοιπόν, είχαμε κάποιο τράβημα εκεί στην περιοχή. Χέρι. Έλα. Υπόδειξη για χέρι, το λάθος δικό μου, του Καρύπογλου που κυτρινίστηκε βέβαια και έχουμε την υπόδειξη του κ. Καρασάβα στην εσχάτη των πενών λοιπόν. Η ομάδα του Πανσουλιακού έχει την ευκαιρία να περάσει και πάλι μπροστά στο σκορ. Στο 31ο λεπτό μπαίνουμε τώρα. Πανσουλιακός Αμφίπολη 1-1 και σε αυτή την εκτέλεση του πέναλτι βλέπω τον Πλάκο εκεί. Μην κάνεις και μου κόβεις μόνο. Πλάκος εκτέλεσε 2-1 στο κέντρο της εστίας με τα εξωτερικά φάλτσα έδωσε εκεί και έτσι ο Πανσουλιακός προηγείται στο 31ο λεπτό με 2-1 της Αμφίπολης. Νέο προβάδισμα λοιπόν για τους φίλους του Πανσουλιακού. Με αυτή την εσχάδια των πυρών ο Πλάκος αξιοποιεί αυτή την ευκαιρία και έτσι με εξαιρετικής άλλαξε την απόφαση του. Γκίζης ψάχνει τον Παντσιούκα. Πλάκος στο σούτ, εκπληκτικό δοκάρι ο Πλάκος. Κεφαλιά του Λαζάρου 3-1. 3-1 ο Πανσουλιακός ακριβώς στο 37. Απίστευτα πράγματα φίλες και φίλοι. Εδώ στο γήπεδο του Πανσουλιακού 3-1. Εκπληκτική φάση. Έπιασε ο Πλάκος ένα σούτ έξω από τη μεγάλη περιοχή. 1 μέτρο εκτός περιοχής. Στην κεφαλιά ήταν ο επερχόμενος Λαζάρο. Ο ερχόμενος όπισθεν Λαζάρο, ο οποίος έγραψε το 3-1. Και ο Πανσουλιακός βάζει γερά τις βάσεις για την νίκη στο σημερινό μάτσο. Νομίζω ότι το 3-1 εδώ προσδίδει άλλο χαρακτήρα στο παιχνίδι. Κεταρίδης πίσω στον Παντζιάρη. Γιάννη στην κεφαλιά. Κοτσαντζής τώρα για τον Πετρίδη. Πετρίδης ωραία για τον Χατζηδοκαλή, αλλά ο Καϊμακάνης βγαίνει. Πέρασε η μπάλα Καϊμακάνης κόντρα στο σώμα του αμυνόμενου Λαζάρου και τελικά έχουμε το πλάγιο για την ομάδα της Αμφίπολης. Στο 42ο λεπτό. Η Αμφίπολη θέλει να κλείσει αυτό το ημίχρονο, όπως φαίνεται, με μείωση του σκορ. Καλικόβελης έβγαλε τη σέντα. Στο δεύτερο δεκάρι κεφαλιά του Τσιότρα 3-2. Βεβαίως ήταν ο Τσιότρας, ο οποίος δεν είχε κανένα απολύτως πρόβλημα να μειώσει. Βαλιάτος ο Τσιότρα το Καρύπογλου σου 3-3. Παντσιούκας και Μολόζης στη σέντρα. Επιτέλους να δούμε και παιχνίδι. Γκίζης για τον Ζαφύριο.
Είχαμε τα επεισόδια και έτσι αντιβιώνεται. Λαζάρου, το Λαζάρου και τώρα ευκαιρία 4-3. Στο 101 ο Λαζάρου. Μπαίνουν όλοι εδώ στα γνωστή το προβολή που γίνεται. Αν είναι δυνατόν. Κεφαλιά του Λαζάρου λοιπόν 4-3. Απίστευτα πράγματα. Το νέο Σούλη προηγείται. Οι παίκτες σας αφήνουν πολύ σπερίλοι και ο